Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Είναι η ενημέρωσή σας από τον τηλεοπτικό σταθμό της Βουλής. Συνέντευξη που παραχώρησε σήμερα η πρόεδρος της Βουλής, Ζωή Κωνσταντοπούλου, για τη συγκρότηση της Επιτροπής του Κοινοβουλίου που αφορά το λογιστικό έλεγχο του χρέους και την προαγωγή της διεθνούς συνεργασίας της Βουλής με το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, τα κοινοβούλια άλλων χωρών αλλά και διεθνείς οργανισμούς σε θέματα χρέους. Η πρόεδρος της Βουλής ανακοίνωσε πως η πρώτη συνεδρία της Επιτροπής θα πραγματοποιηθεί τον Απρίλιο, ενώ τον Ιούνιο θα υπάρχουν τα πρώτα συμπεράσματα τα οποία θα παρουσιαστούν σε Διεθνές Συνέδριο για το Χρέος. Παράλληλα, η κυρία Κωνσταντοπούλου σημείωσε πως πρωταγωνιστικό ρόλο στην Επιτροπή θα παίξουν οι Ευρωβουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, η κυρία Σοφία Σακοράφα, η οποία υπήρξε και πρωτεργάτης της Επιτροπής, καθώς και ο ειδικός επιστήμων για θέματα επωνίδης του και παράνομου χρέους, ο κύριος Ερίκ Τουσάν. Στην ενημέρωσή της για τη σύσταση Επιτροπής Λογιστικού Ελέγχου του Χρέους, η πρόεδρος της Βουλής, Ζωή Κωνσταντοπούλου, υπογράμμισε πως το τμήμα των δανείων που δαπανήθηκε στην κοινωνία και το τμήμα που εξανεμίστηκε είναι άμεσα συνυφασμένο με το ποιο τμήμα του δανείου είναι νόμιμο και ποιο είναι επωνίδιστο. Ενώ ειδική αναφορά έκανε στη διαγραφή του γερμανικού χρέους το 1953 στη διάσκεψη του Λονδίνου. Ιστορικό παράδειγμα γενναίας διαγραφής χρέους και μάλιστα όχι επί τη βάση της απονομιμοποίησης λόγω των παραμέτρων που ανέφερα, είναι το ιστορικό παράδειγμα της διαγραφής του μεγαλύτερου μέρους του χρέους της Γερμανίας στη διάσκεψη του Λονδίνου το 1953. Ιστορικό παράδειγμα το οποίο θέτει όλους προ των ιστορικών ευθυνών, ιδίως εν ώψη του ότι σήμερα η ελληνική κοινωνία και ο ελληνικός λαός βρίσκονται ενώπιον ενός ασφικτικού φερόμενου χρέους, χωρίς να έχουν ανάλογη ευθύνη. Παράλληλα, η πρόεδρος της Βουλής τόνισε πως η σύσταση της εν λόγω Επιτροπής αποτελεί ελάχιστο χρέος του Κοινοβουλίου προς την κοινωνία για δικαιοσύνη και αλήθεια, ενώ υπογράμμισε πως δεν θα υπάρξουν αμοιβές για τα μέλη της Επιτροπής. Το ζήτημα του χρέους τίθεται με κεντρικό τρόπο στο δημόσιο διάλογο σε πανευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο και είναι επιτακτικό τα κοινοβούλια να έχουν όχι μόνο λόγο, αλλά και γνώση των θεμάτων και των αιτημάτων, ώστε το ζήτημα του χρέους, ζήτημα ευρωπαϊκό και παγκόσμιο, να μην μετατρέπεται σε αφορμή νέου τύπου ενδοευρωπαϊκών ρατσισμών, όπως ο ρατσισμός που θέλει τους λαούς του Νότου να είναι άχρηστοι τεμπέληδες και οφειλέτες, ρατσισμός ο οποίος τελικά διαρριγνύει τις βασικές και θεμελιώδεις αρχές της ευρωπαϊκής συνύπαρξης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θέλω να σας πω ότι οι περισσότεροι άνθρωποι στους οποίους απευθυνθήκαμε και οι οποίοι ήδη έχουν ανταποκριθεί δεν ρητά έχουν δηλώσει ότι δεν επιθυμούν να έχουν οποιαδήποτε αμοιβή για αυτήν τους την συνδρομή. Αντίθετα, το μόνο που αξιώνουν και ευλόγως και το μόνο που και το κοινοβούλιο φυσικά θα αναλάβει να καλύψει είναι τα έξοδα μετάβασης, διανομής και διατροφής τους. Η ευρωβουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, Σοφία Σακοράφα, αφού δήλωσε δικαιωμένη, καθώς η πρότασή της για σύσταση Επιτροπής Ελέγχου του Χρέους πριν από 5 χρόνια παίρνει σάρκα και οστά, διαβεβαίωσε, απευθυνόμενη προς το Γερμανό Υπουργό Οικονομικών, πως θα αποκαλυφθεί όλη η αλήθεια για το σκάνδαλο της Siemens και της χρηματοδότησης των τραπεζών. Ο κύριος Σόιμπλε μόλις προχθές είπε σε συνέντευξή του και υποστήριξε ότι ο ελληνικός λαός πρέπει να μάθει την αλήθεια. Διαβεβαιώνω λοιπόν τον κύριο Σόιμπλε ότι ναι, ο ελληνικός λαός θα μάθει όλη την αλήθεια. Θα μάθει ποιοι και γιατί παρήγαγαν τα σκάνδαλα της Siemens, όπως ανέφερε και η πρόεδρος προηγουμένως, και των εξοπλιστικών προγραμμάτων. Θα μάθει πώς και γιατί εκτοξεύθηκε το δημόσιο χρέος.
θα μάθει πώς φτάσαμε στο Καστελόριζο το 2010, αλλά και στο δεύτερο μεσοπρόθεσμο και στο πρώτο φυσικά. Από την πλευρά του, ο ειδικός επιστήμονας για θέματα επονίδης του και παράνομου χρέους, Eric Toussaint, χαρακτήρισε ιστορική την απόφαση της σύστασης Επιτροπής και έθεσε το πλαίσιο του ελέγχου του χρέους από την Επιτροπή. Ένα μη βιώσιμο χρέος, επαχθές, είναι ένα χρέος του οποίου η εξόφληση εμποδίζει τους πολίτες μιας χώρας να απολαύσουν και να απολαμβάνουν τα θεμελιώδη ανθρώπινά τους δικαιώματα. Αυτά τα πολύ συγκεκριμένα κριτήρια, μεταξύ άλλων, είναι αυτά τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε, αυτά πάνω στα οποία θα στηριχθούμε για να αναλύσουμε σε βάθος τα χρέη τα οποία είναι απαιτητά από την Ελλάδα. Αποτελεί πολιτική αναγκαιότητα για την επιβίωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης μία διεθνής ρύθμιση για το χρέος. Υποστήριξε σε σύντομη παρέμβασή του ο αναπληρωτής Υπουργός Διοικητικής Ανασυγκρότησης Γιώργος Κατρούγκαλος. Η πολιτική διάσταση του χρέους και η ανάγκη να γίνει μία διεθνής ρύθμιση σε επίπεδο Ευρώπης γι' αυτό είναι γνωστή. Δεν μπορεί να επιβιώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση αν εξακολουθήσει να είναι χωρισμένη σε χώρες οφειλέτιδες και σε χώρες δανειστές, τα ελλείμματα των μεν να αντιστοιχούν πλήρως στα πλεονάσματα των δε. Αυτή είναι πολιτική αναγκαιότητα. Σκληρή γλώσσα κατά της ρυθμιστικής αρχής ενέργειας χρησιμοποίησε σήμερα ο Υπουργός Περιβάλλοντος και Ενέργειας ο κ. Παναγιώτης Λαφαζάνης για την απόφαση των τιμολογίων της ΔΕΗ που έλαβε η ολομέλεια της ΡΑΕ και δημοσιοποίησε με καθυστέρηση πάνω από 2 μήνες. Στο πλαίσιο ενημέρωση των μελών της Επιτροπής Παραγωγής και Εμπορίου, ο κ. Λαφαζάνης προανήγγειλε την τροποποίηση του πλαισίου λειτουργίας της ρυθμιστικής αρχής ενέργειας και κατάθεση νομοθετικής ρύθμισης για την ακύρωση των αποφάσεών της σε περίπτωση που δεν ανακληθούν οι αυξήσεις στα τιμολόγια της ΔΕΗ. Παράλληλα, τάχθηκε υπέρ της επέκτασης των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας με ευαισθησία στο περιβάλλον και με προαπαιτούμενο τη χρηστή του λιγνίτη με σύγχρονες αντιρρυπαντικές τεχνολογίες να συμβαδίζει με τη θέληση των τοπικών φυσικά κοινωνιών. Ο κ. Λαφαζάνης δήλωσε ότι η κυβέρνηση θα αναδείξει το θέμα της διασύνδεσης της υπηρετικής Ελλάδας με την Κρήτη σε θέμα ευρωπαϊκού ενδιαφέροντος, τονίζοντας πως ζητώντας επιχορήγηση για την υλοποίηση του προγράμματος από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εγκληματική χαρακτήρισε την καθυστέρηση των προηγούμενων κυβερνήσεων να προχωρήσουν στην ενεργειακή διασύνδεση των νησιών με την υπηρετική Ελλάδα ο Υπουργός Ενέργειας Παναγιώτης Λαφαζάνης. Υπάρχει μια εγκληματική καθυστέρηση για την οποία υπάρχουν και υπεύθυνοι και υπόλογοι. Εγκληματική καθυστέρηση στη διασύνδεση, την ενεργειακή διασύνδεση της υπηρετικής Ελλάδας με τα νησιά και την Κρήτη. Για την ανάπτυξη των ΑΠΕ στα νησιά, αλλά πρέπει η προσπάθεια να γίνει πιο τολμηρή και πιο επιθετική. Και μαζί με την ενεργειακή σύνδεση των νησιών θα αποφέρει ένα πολύ μεγάλο κόστος. Πέραν της εξυπηρέτησης στα νησιά, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, θα επιφέρει μια πολύ μεγάλη μείωση του κόστους, του ενεργειακού κόστους και ειδικά μείωση των τιμολογίων ηλεκτρικού ρεύματος. Ο κ. Λαφαζάνης δήλωσε ότι δεν μπορεί κάποιοι να κρύβονται πίσω από τη ΡΑΕ και να φουσκώνουν τους λογαριασμούς εξαπατώντας τον πολίτη. Η ΡΑΕ βεβαίως είναι μια ανεξάρτητη αρχή. Σωστά είπε ο κ. Πετράκος, δεν είναι ασίδωτη όμως αρχή, δεν είναι ανεξέλεκτη αρχή και δεν είναι δυνατόν να υποκαθιστά στο δημοκρατικό μας πολίτευμα την λαϊκή εντολή η οποία δίδεται στην κυβέρνηση. Η κυβέρνηση θα ασκεί πολιτική. Και δεν μπορεί να κρύβονται ορισμένοι πίσω από τις ανεξάρτητες αρχές και στη συγκεκριμένη περίπτωση από τη ΡΑΕ για να φουσκώνουν τους λογαριασμούς της ΔΕΗ και να λένε δεν το κάναμε εμείς οι ανεξάρτητες αρχές. Θα τροποποιήσουμε το πλαίσιο λειτουργίας της ΡΑΕ έτσι ώστε να αποδίδονται τα του Κέσαρο στο Κέσαρι. Του ζήτησα από την πρώτη στιγμή να ανακαλέσουν αυτήν την απόφαση που πήραν για αύξηση των τιμολογίων. Αν δεν το κάνουν, η κυβέρνηση θα προχωρήσει, αν χρειαστεί και με νομοθετικές ρυθμίσεις, προκειμένου να συγκρατήσει τα τιμολόγια, για να μην υπάρξουν αυξήσεις. Ο Υπουργός Ενέργειας και Περιβάλλοντος, Παναγιώτης Λαφαζάνης, δήλωσε ότι τον Απρίλιο θα υπάρξει σημαντική μείωση στις τιμές του φυσικού αερίου, προσθέτοντας ότι η αξιοποίηση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας αποτελεί πρωτεύον ζήτημα για την κυβέρνηση, χωρίς να αποκλείει τη χρήση του λιγνίτη με σύγχρονες τεχνολογίες και προϋπόθεση της συνένεση των τοπικών κοινωνιών.
Ο Γενικός Διευθυντής Υποστηρικτικών Λειτουργιών της ΔΕΗ, κ. Νίκος Αραβαντινός, ανέφερε πως η συνολική δαπάνη για την προμήθεια μαζούτ για το τρέχον έτος ανέρχεται στα 370,5 εκατομμύρια ευρώ, με όφελος 6,3 εκατομμυρίων δολαρίων σε σχέση με το 2013, ενώ σε ό,τι αφορά το κόστος από την προμήθεια δίζελ αγγίζει τα 307 εκατομμύρια ευρώ, εκ των οποίων τα 178 εκατομμύρια αποτελούν φόρους και τελικό όφελος 2 εκατομμυρίων ευρώ έναντι του 2014. Ο πρόεδρος και διεθνής σύμβουλος της ΔΕΔΙΕ ΑΕ, κ. Κωνσταντίνος Ζωντανός, αναφέρθηκε στα αποτελέσματα του διαγωνισμού για την ανάδειξη αναδόχων σε 57 εργολαβίες κατασκευής έργων δικτύων διανομής σε όλη την Ελλάδα, κάνοντας λόγο για απουσία φαινομένων στα οποία φωτογραφίζονται εργολάβοι, ενώ αναφερόμενος στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, διευκρίνησε ότι ο λιγνίτης είναι η λιγότερο δαπανηρή μορφή ενέργειας για τον πελάτη, στον οποίο και μετακυλείεται το τελικό κόστος. Ο Γενικός Διευθυντής της ΔΕΔΙΕ ΑΕ, κ. Ηρακλής Μενεγάτος, ενημέρωσε τα μέλη της Επιτροπής ότι στο διαγωνισμό συμμετείχαν 45 εταιρείες και κατατέθηκαν 417 προσφορές και το συμβατικό τίμημα ανήλθε στα 349 εκατομμύρια ευρώ. Ο κ. Λαφαζάνης εκτίμησε τέλος ότι το κόστος των εργολαβιών θα ήταν πολύ μικρότερο εάν ο ΔΕΔΙΕ αναλάμβανε ο ίδιος τα θεμελιώδη έργα στο χώρο κατασκευής και επέκτασης. Τη δημιουργία του νέου Ταμείου Δημοσίου Πλούτου προανήγγειλε χθες σε συνεδρίαση της Επιτροπής ΔΕΚΟ η αναπληρώτρια Υπουργός Οικονομικών, κυρία Νάντια Βαλαβάνη. Η αναπληρώτρια Υπουργός σημείωσε ότι το ΤΑΙΠΕΔ θα μετασχηματιστεί σε νέο ταμείο και πλέον τα έσοδά του δεν θα αξιοποιούνται για τη μείωση του χρέους αλλά για τη στήριξη της κοινωνικής ασφάλισης. Επίσης, η αρμόδια Επιτροπή ενέκρινε κάτι από πλειοψηφία την τοποθέτηση στη θέση του Προέδρου και του Διευθύνοντα Συμβούλου. Θα μας πει όμως τα περισσότερα για το ρεπορτάζ που έχει η Άννα Σιμινάκη, τα πρόσφατα που τοποθετήθηκαν. Καλό μεσημέρι, Άννα. Καλό μεσημέρι, Κέλλη, κυρίες και κύριοι. Πράγματι, η αναπληρώτρια Υπουργός Οικονομικών, Νάντια Βαλαβάνη, γνωστοποίησε ότι στο νομοσχέδιο που κατατίθεται στη Βουλή για τις 100 δόσεις, το ΤΑΙΠΕ, έτσι όπως το ξέραμε, αλλάζει. Η παράκτια περιουσία επιστρέφει στο ΕΤΑΘ και από εκεί θα περάσει στο νέο Ταμείο Ιδιωτικής Περιουσίας του Δημοσίου, που θα δημιουργηθεί με άλλο νόμο και στόχο το δημόσιο συμφέρον και τη χρηματοδότηση της κοινωνικής πολιτικής του κράτους και τη στήριξη της κοινωνικής ασφάλισης. Ένταση προκλήθηκε όταν ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, Χρήστος Ταϊκούρας, ανέφερε ότι ο κ. Βαρουφάκης έχει συμφωνήσει τα έσοδα να μην πηγαίνουν στο δημόσιο χρέος. Είστε εκπρόσωπος της Τρόικα, τον ρώτησε ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, κ. Λεωτσάκος, ο οποίος άφησε χμές και για τον βουλευτή του Ποταμιού, Χάρη Θεοχάρη. Αν δεν έχουν συμφωνηθεί αυτά, θα πάτε σε νέο μνημόνιο, απάντησε ο κ. Ταϊκούρας. Δεν θα μας αφαιρέσετε το δικαίωμα να κρίνουμε την κυβέρνηση. Έχουμε δύο διαφορετικές πολιτικές σε κάθε Υπουργείο, είπε και ο κ. Θεοχάρης. Η κ. Βαλαβάνη πάντως απάντησε ότι πρόκειται για ένα κείμενο στο οποίο αναφέρεται ότι οι αρχές θα σταματήσουν οτιδήποτε δεν ανταποκρίνεται στο δημόσιο συμφέρον. Εν τω μεταξύ, ο προτινόμενος για πρόεδρος του ΤΑΙΠΕΔ, ο κ. Πιτσόρλας, η υποψηφιότητα του οποίου ενεκρίθη βεβαίως, μίλησε για μεγάλη ευθύνη που αναλαμβάνει και χαρακτήρισε δύσκολο το έργο του Ταμείου. Η περιουσία του δημοσίου πρέπει να αξιοποιηθεί, να μην ρημάζει αλλά και να μην γίνεται αντικείμενο χαριστικών πράξεων σε ιδιώτες που την έμονται, είπε χαρακτηριστικά. Παράλληλα, απαντώντας ερωτήσεις, είπε ότι ούτε οι Αιγιαλοί ούτε οι παραλίες πολλούνται και αυτό είναι αυτονόητο. Ο κ. Λεούσης, ο οποίος εγκρίθηκε για τη θέση του Διευθύνοντος Συμβούλου, επεσήμανε ότι θα γίνει προσπάθεια να αξιοποιηθεί η περιουσία του δημοσίου με διαφάνεια και προς το δημόσιο συμφέρον και εξέφρασε την άποψη ότι η καλύτερη αξιοποίηση μπορεί να μην είναι η πώληση αλλά η ενοικίαση. Η κυρία Βαλαβάνη, απαντώντας σε ερωτήσεις βουλευτών, ανέφερε ότι για πωλήσεις που ήδη έγιναν από το ΤΑΙΠΕΔ δεν υπάρχει πρόθεση να ανοίξει το θέμα, αλλά αν κάτι διαπιστωθεί στο πλαίσιο των οικονομικών εισαγγελέων, είναι ζήτημα της κυβέρνησης. Επίσης, πρόσθεσε ότι οι δύο οικονομικοί επιθεωρητές του Γενικού Λογιστηρίου του Κράτους κάνουν διαχειριστικό έλεγχο. Τέλος, προανέγγειλε ότι θα καταργηθούν οι ρυθμίσεις για προκαταρκτική ασυλία συνολικά για τα διοικητικά συμβούλια. Βουλευτές έθεσαν και το θέμα της πώλησης των αεροδρομίων. Η κυρία Βαλαβάνη απάντησε πως τα αεροδρόμια, καθώς και σε ό,τι δεν έχει ακόμη ολοκληρωθεί, θα εξεταστεί με βάση την νομιμότητα. Αυτό συμφωνήθηκε, όπως είπε, και στις Βρυξέλλες. Παρεμβαίνοντας, η πρόεδρος της Βουλής, η κυρία Ζωή Κωνσταντοπούλου, ζήτησε την κατάθεση της συμφωνίας, εφόσον υπάρξει, για τα αεροδρόμια στο Κοινοβούλιο. Και η κυρία Βαλαβάνη συμφώνησε ότι θα πρέπει να υπάρχει έγκριση. Στα άλλα κόμματα να πάμε. Είστε δέσμοι των προεκλογικών σας δεσμεύσεων. Απλά αλλάζετε το όνομα στο ΤΑΙΠΕΔ, είπε ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Γιάννης Τραγάκης. Αν έχουν υπογραφεί από τη Βουλή και έχουν τελειώσει, αλλιώς θα εξετάσουμε αν μπορούμε να βελτιώσουμε, απάντησε ο κ. Πιτσόλας. Για διγλωσία της κυβέρνησης στο θέμα του ΤΑΙΠΕΔ και των διοικήσεών τους έκανε λόγο ο βουλευτής της Χρυσής Αυγής Ηλίας Παναγιώταρος. Ο βουλευτής Χάρης Θεοχάρης από το Ποτάμι έθεσε θέμα για τον ΟΔΙΕ και απαντώντας, η κυρία Βαλαβάνη ανέφερε ότι αύριο Τετάρτη εκπίπτει η εγγυητική επιστολή, χαρακτήρισε άφλια την κατάσταση με τα χρέη του οργανισμού που έχουν σωρευτεί και χαρακτήρισε νομοθετικό κακό
αποτέχνημα τη σύμβαση, αλλά πρόσθεσε ότι αναζητείται λύση. Την ανησυχία του εξέφρασε ο βουλευτής του ΚΚΕ Νίκος Καραθανασόπουλος, λέγοντας ότι το ΤΑΙΠΕΒ δεν καταργείται, αλλά αναβαθμίζεται και θα χρηματοδοτεί το λογαριασμό για την αποπληρωμή του δημοσίου χρέους. Υπέρ της υποψηφιότητας των δύο προτινόμενων τάχθηκαν ο ΣΥΡΙΖΑ και οι Ανεξάρτητοι Έλληνες. Παρόν ψήφισε η Νέα Δημοκρατία, το Ποτάμι και το ΠΑΣΟΚ, ενώ κατά ψήφισε η Χρυσή Αυγή και το ΚΚΕ Κέλλη. Εν τω μεταξύ, να πούμε πως κατά τη συνεδρία της Επιτροπής που ενέκρινε την τοποθέτηση του κύριου Γεράσιμου Φραγκισκάτου στη θέση του Προέδρου του Ταμείου Πρόνοιας Δημοσίων Υπαλλήλων, ο αναπληρωτής Υπουργός Κοινωνικών Ασφαλίσεων Δημήτρης Στρατούλης διαβεβαίωσε πως δεν θα υπάρξουν άλλες μειώσεις στα εφάπαξ των δημοσίων υπαλλήλων, τα οποία έχουν ήδη μειωθεί κατά 25 με 40% λόγω των μνημονιακών υποχρεώσεων. Ακριβώς, Κέλλη, όπως δήλωσε ο κύριος Στρατούλης, πρόθεση του νέου Προέδρου του Ταμείου Πρόνοιας Δημοσίων Υπαλλήλων, αλλά κυρίως της κυβέρνησης με βάση τις προγραμματικές της δηλώσεις, είναι να μην εφαρμοστεί ο νέος μαθηματικός τύπος που είχε αποφασίσει η προηγούμενη κυβέρνηση, καθώς θα μείωνε περαιτέρω τα εφάπαξ. Ο κύριος Στρατούλης έφερε ως παράδειγμα μείωση εφάπαξ από 30.000 ευρώ να πέφτει στα 3.500, ενώ, όπως είπε, ο προηγούμενος μαθηματικός τύπος δεν προσδιορίζει και το δίκτυο βιωσιμότητας. Ο κύριος Φραγκισκάτος τώρα διαβεβαίωσε ότι θα εστιάσει και εκείνο στο να μην μειωθούν άλλο τα εφάπαξ, αλλά και στη βιωσιμότητα του Ταμείου. Ενώ πρόσθεσε από τις συζητήσεις τις πρώτες που είχε με τεχνοκράτες, φαίνεται ότι έστω τέλος του 2014 δεν θα χρειαστεί έκτακτη ενίσχυση από το Υπουργείο Οικονομικών. Ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Γιάννης Τραγάκης διατύπωσε ερωτήματα για το θέμα του μαθηματικού τύπου σε βάθος χρόνου. Σε ερώτηση του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας Χρήστου Σταϊκούρα, ο κ. Στρατούλης διευκρίνησε ότι όσον αφορά στα αποθεματικά και στο ενδεχόμενο χρήσης τους, η τροπολογία που κατατέθηκε στη Βουλή είναι μόνο για τα ρευστά διαθέσιμα, ύψους 2,4 δισεκατομμυρίων ευρώ. Δεν τίθεται θέμα αποθεματικών των ταμείων σε καμία περίπτωση, είπε ο κ. Στρατούλης. Ο βουλευτής των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, Νίκος Νικολόπουλος, διερωτήθηκε αν οι αποφάσεις για αλλαγές του μαθηματικού τύπου υπάρχει περίπτωση να τεθούν υπό την αίρεση των δανειστών ή αν τα νομοσχέδια τίθενται υπόψη τους πριν κατατεθούν στη Βουλή. Οι επαφές είναι σε τεχνικό επίπεδο. Οι εντολές που έχουμε δώσει στα τεχνικά μας κλιμάκια είναι ότι μόνο πληροφοριακού επίπεδου είναι οι συζητήσεις και δεν μπαίνουν σε πολιτικά ζητήματα, ξεκαθάρισε ο κύριος Στρατούλης. Επανέλαβε δε ότι δεν πρόκειται να γίνει καμία μείωση συντάξεων. Αντιθέτως, θα δοθεί η 13η σύνταξη σε όσους λαμβάνουν κάτω από 700 ευρώ μηνιαίως. Ο βουλευτής Χάρης Στοχάρης από το Ποτάμι έθεσε ερωτήματα για το ενδεχόμενο ενοποίηση των ταμείων πρόνοιας. Απαντώντας, ο κ. Στρατούλης επεσήμανε ότι υπάρχουν προτάσεις, αλλά θα προηγηθούν αναλογιστικές μελέτες, διάλογος με την ΑΔΔ και βέβαια δεν πρέπει να γίνει και συμπίεση των παροχών. Εκ μέρους της Χρυσής Αυγής, ο Ηλίας Παναγιώταρος ανέφερε ότι καλές προθέσεις δεν αρκούν, αφού δεν υπάρχει ανάπτυξη, άρα δεν θα υπάρχουν και εφάπαξ. Ο βουλευτής του ΚΚΕ, Νίκος Καραθανασόπουλος, ανέφερε ότι το πλαίσιο είναι δεδομένο και καθορίζεται από αντιασφαλιστικές διατάξεις. Ενώ ο βουλευτής του ΠΑΣΟΚ, Λεωνίδας Γρηγοράκος, επεσήμανε ότι έχει έρθει η ώρα για εξορθολογισμό, ώστε να μην υπάρχουν αδικίες στα εφάπαξ μεταξύ των υπαλλήλων του Δημοσίου. Κέλλη. Μάλιστα, να Σιμνάκη, ευχαριστούμε πολύ και για τα δύο ρεπορτάζ, για τα αναλυτικά ρεπορτάζ. Και να συνεχίσουμε, κυρίες και κύριοι, την ενημέρωσή σας. Κατά πλειοψηφία εγκρίθηκε από τα μέλη της Επιτροπής Μορφωτικών Υποθέσεων παρουσία του αναπληρωτή Υπουργού Πολιτισμού, Παιδείας και Θρησκευμάτων Τάσου Κουράκη, ο διορισμός του Βασίλη Τσελφέ στην θέση του Προέδρου της δικού σας Επιτροπής Πρότυπων Πειραματικών Σχολείων. Στο περιθώριο της συζήτησης για τον διορισμό του κ. Τσελφέ, όλα τα μέλη της Επιτροπής εξέφρασαν τη θλίψη τους για τον άδικο χαμό του Βαγγέλη Γιακουμάκη. Τη συζήτηση στην Επιτροπή Μορφωτικών Υποθέσεων για το διορισμό του Βασίλη Τσελφέ στη θέση του Προέδρου της Διοικούσας Επιτροπής Πρότυπων Πειραματικών Σχολείων άνοιξε ο Υπουργός Πολιτισμού, Παιδείας και Θρησκευμάτων Τάσος Κουράκης. Ο Υπουργός, αφού παρουσίασε κάποια βιογραφικά στοιχεία του κυρίου Τσελφέ, τόνισε πως είναι ιδανική επιλογή για τη θέση του Προέδρου της Διοικούσας Επιτροπής, καθώς είναι ένας αναγνωρισμένος καθηγητής πανεπιστημίου με πλούσιο ερευνητικό έργο και μεγάλη διοικητική εμπειρία σε όλες τις εκπαιδευτικές βαθμίδες. Στη συνέχεια, ο κ. Κουράκης υπογράμμισε πως σε προσεχές πολυνομοσχέδιο θα υπάρξει ο διαχωρισμός των πειραματικών και πρότυπων σχολείων, ενώ η ειδική αναφορά έκανε στην κατάργηση των εξετάσεων και της αριστείας. Από την πλευρά του, ο κ. Τσελφές, σε μια σύντομη τοποθέτησή του, τόνισε πως θεωρεί πως μπορεί να προσφέρει πολλά στη δημιουργία ενός λειτουργικού και βιώσιμου πλαισίου ανάπτυξης των πειραματικών και πρότυπων σχολείων και σημείωσε πως βασικός του στόχος είναι οι λειτουργικοί, δημιουργικοί και εγγράμματοι πολίτες.
Στη συνέχεια της συνεδρίασης, ο κύριος Τσελφές δέχτηκε πολλές ερωτήσεις από βουλευτές όλων των κομμάτων, ενώ πολλοί βουλευτές δήλωσαν την αντίθεσή τους στην κατάργηση των εξετάσεων και της αριστείας, καθώς και στο διαχωρισμό των πειραματικών από τα πρότυπα σχολεία. Απαντώντας, ο προτινόμενος πρόεδρος της ΔΕΠΣ υποστήριξε πως οι εξετάσεις έχουν γίνει αυτοσκοπός των μαθητών, με αποτέλεσμα να μην υπάρχει σωστή μάθηση, ενώ για την αριστεία τόνισε πως οδηγεί τους μαθητές σε μια άγονη ανταγωνιστικότητα. Την άρση ασυλίας του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας Χρήστου Κέλλε για παράβαση καθήκοντος αποφάσισε κατά πλειοψηφία για να συγηθεί στην Ολομέλεια η αρμόδια επιτροπή της Βουλής που συνεδρίασε νωρίτερα το μεσημέρι. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε η ενημέρωσή σας από τον τηλεοπτικό σταθμό της Βουλής. Μείνετε εδώ μαζί μας. Ακολουθεί συζήτηση με την Αλεξία Κουλούρη στο επίκεντρο το νομοσχέδιο για την ανθρωπιστική κρίση. Και σε όλα τα ερωτήματα απαντά η βουλευτής του Ποταμιού, κυρία Αντιγόνη Λιμπεράκη. Από όλους εμάς, καλό απόγευμα.